Η τιμή μου είναι. Με τα λεφτά σου μπορώ να ανοίξω ένα μαγαζί. Το κλέψεις. Όχι. Με τα λεφτά σου πάω κρουαζιέρα. Δεν πάω κρουαζιέρα. Δυστυχώς. Οκ. Ωραία. Με τα λεφτά σου Ναι. μπορώ να πάω ένα Σαββατοκύριακο Σαντορίνη. Σαββατοκύριακο, καλοκαίρι. Νομίζω δύσκολα είσαι. Με την τιμή σου, τι κάνω. Βάζω air condition. Σπίτι. Όχι. Το air condition θα πάρω. Ναι. Ωραία. Με τα λεφτά σου μπορώ να πάω στο κόσμο να ψωνίσω από 5 μαγαζιά. Ναι. Με τα λεφτά σου μπορώ να πάρω να φάω σε μια ταβέρνα έξω. Όχι. Με τα λεφτά σου Ναι. μπορώ να πάρω μπουκάλι στο φέρι. Ναι, I think. Δεν πάω και στα μπουζούκια, αλλά νομίζω ναι. Μπορώ να πάρω μια τυρόπιτα. Δεν μπορώ να πάρω τη τυρόπιτα. Δεν μπορώ να πάρω τυρόπιτα. Είσαι 3.000 ευρώ. Όχι, είσαι 1 ευρώ. Με τα λεφτά σου μπορώ να κάνω ένα μεγάλο πάρτι. Ναι, μπορείς, στο σπίτι σου. Έξω. Πού έξω θα πας. Είσαι κέρμα, βγαίνεις σε κέρμα. Είσαι Ναι. 2.500 ευρώ. Γιατί το έχεις πάει τόσο πολύ. Δεν παίρνεις που βγάλεις το φέρι με 3 χιλιάρικα. Δεν ξέρω και που έχουν πάει και τιμές. 2,5 χιλιάρικα δεν θα είναι. 50 Ποιος έχει πάει λεπτά στο είσαι. φέρι? Μπορώ να πάρω τυρόπιτα.